πάμε δύο, αν δεν μπορούμε να πάμε μια, μπαίνουμε από την άλλη. Σωστά λέει ο μεγάλος. Ας να πάρω μια ανάσα πρώτα. Δεν μας κυνηγάει και κανείς. Ανοίξου λίγο ρε βλάκα. Θα πάρετε ένα καφεδάκι. Έπρεπε να ήταν ήδη έτοιμοι. Άκου ερώτηση. Πώς δεν θέλουμε. Πώς τον πίνετε? Έχει μαλλιάσει η γλώσσα μας να το επαναλαμβάνουμε. Εξήγησε στην κυρία πώς τον πίνουμε. Παραγνωριστήκαμε. Με φλιτζάνι. Τώρα ξέρεις πώς τον πίνουμε. Γιώργο, πήγαινε να φτιάξει δύο καφεδάκι στα παιδιά. Εγώ. Εσύ. Να μην τον κουράσουμε τον Κυριώργη τώρα. Σιγά μην του πέσει ο κόλλος όλη μέρα κάθεται. Έλα Γιωργάκη, ενέργησε. Ακόμα εδώ είσαι? Καλώς. Πάω αγάπη μου. Πάω. Άντε, ώσπου να έρθουν τα καφεδάκια, ας κάνουμε καμιά δουλειά. Δεν μου λες κυρά Στέλλα το ρολό που είναι. Να, κύριε Τρίφωνακη. Γιατί με φέρνεις από εδώ, δεν μου λες πως είναι από εκεί. Πιάσε ταινία για κατσαβίδες εσύ. Σιγά είσαι προπέτης να περάσω. Ορίστε. Κύριε Τρίφωνα, Ορίστε. να πάω απ' έξω να στο σκώσω. Τι άμμουσκος. Το ρολό. Άντε σήκωστο. Λοιπόν, εσύ θα σπρώχνεις προς τα πάνω Ναι. και εγώ θα πάω να τραβήξω το λιμάντα, έτσι. Ναι, εντάξει. Μόλις σου πω, σπρώχνεις προς τα πάνω. Απάνω, ναι. Θα σηκώνω. Λοιπόν, έλα, εγώ τραβάω, εσύ σήκωνε. Έλα. Σηκώνω. Δίνα λίγο ακόμα. Έτοιμα τα καφεδάκια. Ωραία. Βοήθεια, κύριε Τρίφωνα. Βγάλτε με από εδώ, θα πληγώ, καλέ. Είπαμε ρε κυρία Στέλλα, να σε εξυπηρετήσουμε. Όχι να μην πιούμε και καφέ. Ο λαιμός μου, καλέ, δεν αντέχω. Κύριε Τρίφωνα, ξέρεις τι σκέφτηκα. Λέω να βγάλω τις περσίδες και να βάλω λεπίδες. Είμαστε δυο. Τα κάνουμε όλα ρήμα δυο. Για να μας βρεις. Για να μας βρεις. Το Κοσμοπόλιτα θα βρεις. Κύριε Τρίφωνα, δεν χρειάζεται σπίτι. Τι